Τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε με ένα φίλο μου, όπως είχα πει χθες, ότι θα έχουμε κι άλλους φίλους στο κανάλι Brawl Stars, κάτω Παύλα Official Gamers. Κάντε μια εγγραφή, κάντε και ένα like και ξεκινάμε. You can't make me. Για το κοινούς ότι μπορώ να κάνω giveaway ένα account. This is so lame. Get away from me! I'm lagging. Leave me alone. Όσοι έχετε στεναχωρηθεί και όσοι είστε χαρούμενοι και ο χειμώνας, Lol. Whatever. Back on the grind. Αυτοί εδώ πέρα λοιπόν είναι οι παίχτες μου. Και μου λείπουν αυτοί. Και του φίλου μου οι παίχτες είναι αυτοί εδώ. Αν σας άρεσε το βίντεο πατήστε ένα like, κάντε και ένα